Καλή σας μέρα και σήμερα. Είναι Σάββατο 2 Δεκεμβρίου του 2017. Είναι το τρίτο σεμινάριο της Ομοιοπαθητικής Ακαδημίας για το ακαδημαϊκό έτος 2017-18. Θα ξεκινήσουμε με ένα θεωρητικό θέμα που δεν είναι ουσιαστικά θεωρητικό. Στην ολιστική σκέψη δεν υπάρχει θεωρία και πράξη, είναι ενιαία. Και μια θεωρία που δεν εξυπηρετεί την πράξη είναι λόγια του αέρα, έπαια πτερόεντα. Στην ολιστική σκέψη, την οποία εφαρμόζουμε εδώ στην κλασική μοιασματική ιδιοσυγκρασιακή ομοιοπαθητική, ό,τι λέμε θεωρητικά έχει άμεση και έντονη εφαρμογή στην κλινική πράξη. Παραδείγματος χάρη, το σημερινό θέμα που είναι η μοιασματική θεωρία, ενώ σε άλλες σχολές είναι απλώς θεωρία και δεν χρησιμοποιείται ιδιαίτερα ή και καθόλου στην κλινική πράξη, σε εμάς είναι η λιδία λίθος. Είναι το α και το ω, γι' αυτό και η μέθοδος ονομάζεται κλασική μοιασματική ιδιοσυγκρασιακή ομοιοπαθητική. Κλασική γιατί ακολουθεί νόμους, άρα και οι νόμοι δεν είναι θεωρία. Σε κάθε φάση και της διάγνωσης και της θεραπείας χρησιμοποιούμε αυστηρά νόμους, αυτό κάνει την ομοιοπαθητική επιστημονική. Χρησιμοποιούμε τα μοιάσματα, γι' αυτό λέγεται μοιασματική ιδιοσυγκρασιακή ομοιοπαθητική, τόσο για τη διάγνωση όσο και για τη θεραπεία, και βέβαια και η θεωρία των μοιασμάτων έχει μια πολύ μεγαλύτερη αξία πέραν της ομοιοπαθητικής, πέραν της ιατρικής, για την εξήγηση όλων των φαινομένων που έχουν να κάνουν με τον άνθρωπο. Η μοιασματική θεωρία δεν είναι η ομοιοπαθητική, δεν είναι η ιατρική, είναι συμπαντική. Αφορά ουσιαστικά τον κόσμο της διαδικότητας, υποκοινομορφίας. Αφορά δηλαδή όλο τον υλικό κόσμο και το υλικό σώμα του ανθρώπου, όλο τον κατώτερο ενεργειακό κόσμο και ό,τι από αυτό διατρέχει το ανθρώπινο σώμα, οι κατώτερες ενέργειες που διατρέχουν το ανθρώπινο σώμα. Αφορά τον εθερικό κόσμο και το εθερικό σώμα του ανθρώπου. Αφορά τον κατώτερο ψυχικό κόσμο και αντίστοιχα την αισθητική και διανοητική ψυχή του ανθρώπου. Άρα είναι αυτό που έχει όλη αυτή η κόσμη, είναι η κόσμη της υγείας και της ασθένειας. Σε αυτούς τους κόσμους μόνο, τους κατώτερους, βρίσκουμε την διαδικότητα, η ποικιλομορφία, άρα και την υγεία και ασθένεια. Από εκεί και πέρα, στον μεν κόσμο έχουμε τον ανώτερο ψυχικό κόσμο και τον πνευματικό κόσμο και τον Θεό, δημιουργό όπως θέλετε πείτε το, και αντίστοιχα στον άνθρωπο έχουμε την συνειδησιακή ψυχή και το ατομικό πνεύμα. Εκεί δεν μιλάμε για ασθένεια, δεν είναι αντικείμενο της παθολογίας, της ιατρικής. Η μοιασματική θεωρία δεν είναι μια ανακάλυψη ομοιοπαθητική. Έτσι. Πάρα πολλοί εξέχοντες επιστήμονες ή φιλόσοφοι ή πνευματικοί άνθρωποι έχουν μιλήσει κατά καιρούς σε όλες τις εποχές για αυτό που ο Χάνεμαν ονόμασε μοιασματική θεωρία. Δεν αλλάζει τίποτα. Όπως το φαινόμενο της ζωτικής δύναμης, δηλαδή του ενεργειακού υποστρώματος του ανθρώπου, άλλοι το ανακάλυψαν και το ονόμασαν πράνα, άλλοι τσι, κι, στο βελονισμό, άλλοι ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, άλλοι όπως θέλετε φωτοστέφανο κτλ. Και στην ομοιοπαθητική το είπε ο Χάνεμαν ζωτική δύναμη. Έτσι και η θεωρία των μοιασμάτων είναι διαχρονική και παγκόσμια. Παραδείγματος χάρη, η θεωρία Γιν-Γιάνγκ του βελονισμού είναι το ίδιο πράγμα. Αφορά πάλι την διαδικότητα που υπάρχει στον κόσμο της ποικιλομορφίας. Η θεωρία Νίκος και Φιλότης του Εμπεδοκλή, του αρχαίου Έλληνα φιλόσοφου, είναι το ίδιο πράγμα με το Γιν και το Γιάνγκ. Ο Ιπποκράτης όταν μιλούσε για μελαγχολικό και φλεγματικό τύπο και αντίστοιχα αιματώδη τύπο, είναι το ίδιο πράγμα.
Η θεωρία της πτώσης του ανθρώπου από τον παράδεισο, η χριστιανική, που τη βρίσκουμε και σε άλλες θρησκείες, εξηγεί αυτό το πράγμα, το πώς δημιουργήθηκε το γιν και το γιάν. Όταν ο άνθρωπος ήταν στον πνευματικό κόσμο και ήταν μονοδιάστατο πνευματικό, δεν υπήρχε υγεία και ασθένεια, δεν υπήρχε καταρχήν κόσμος της διαδικότητας και ποικιλομορφίας, άρα εκεί δεν υπήρχε υγεία και ασθένεια. Όλα αυτά ξεκίνησαν από την πτώση και έπειτα. Από εκεί και πέρα έχουμε τη δημιουργία του κόσμου της ποικιλομορφίας, ιδιαδικότητας και άρα του γιν και γιάν και άρα του ψωρικού και σηκωτικού μοιάσματος και στην πορεία και του συμφιλητικού. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αρχικά μας φαίνεται κάτι παράξενο μοιάσματα. Είναι όρος βέβαια λίγο περίεργος. Είναι ένας όρος που υιοθετήθηκε από τον Χάνεμαν, αν πάμε λίγο ιστορικά. Ο Χάνεμαν γύρω στο 1880-90 είχε αρχίσει να προβληματίζεται με την, συνήθεια ιατρική της εποχής του και τότε, όπως εξηγήσαμε, άρχισε να πειραματίζεται και ανακάλυψε την θεμελίωση την ομοιοπαθητικό θεραπευτικό σύστημα. Για 20 χρόνια εφάρμοζε τον νόμο των ομοίων σε όλες τις περιπτώσεις και ιδιαίτερα στις οξείες. Διαπίστωσε όμως ότι παρότι πήγαιναν πολύ καλά οι οξείες ασθένειες, πολύ συχνά υποτροπίαζε η κατάσταση και ξανά ο ασθενής εμφάνιζε οξεία ασθένεια, την ίδια ή κάποια άλλη. Άρα σκέφτηκε ότι υπάρχουν κάποια βαθύτερα αίτια που είναι υπεύθυνα για αυτές τις υποτροπές. Και αφού μελέτησε όλα τα συμπτώματα, τα χώρισε σε τρεις κατηγορίες από όλες τις νόσους της εποχής, σε τρεις κατηγορίες που παρουσίαζαν κοινά χαρακτηριστικά στο ψωρικό μοιάσμα, στο σηκωτικό και στο συμφιλητικό. Η όρη ψωρικό, σηκωτικό, συμφιλητικό είναι συμβολική, όπως και η όρη του Ιπποκράτη, δηλαδή αιματώδης, φλεγματικός, χολερικός, είναι πάλι συμβολική. Δεν έχει χολέρα κανείς, δεν είναι θέμα. Αντίστοιχα λοιπόν και ο Χάνεμαν όταν μίλησε για το ψωρικό, σηκωτικό και συμφιλητικό μοίασμα, διάλεξε συμβολικά μία σωματική νόσο της εποχής που ήταν διαδεδομένη και η οποία είχε τα χαρακτηριστικά του αντίστοιχου μοιάσματος. Διάλεξε την ψώρα, το itch, την φαγούρα, τέλος πάντων, ότι έχει τα χαρακτηριστικά του ψωρικού μοιάσματος, διάλεξε τη σήκωση με ύψιλον και ήττα, που είναι ουσιαστικά η σταφυλοκοκκική φλεγμονή ποιόδης του γενίου, και διάλεξε και τη σύφυλη τη γνωστή, γιατί αυτές οι τρεις παθήσεις είχαν χαρακτηριστικά των τριών αυτών μοιασματικών τάσεων. Τα μοιάσματα είναι γενικές τάσεις. Ουσιαστικά το ψωρικό μοιάσμα ταυτίζεται με το γιν, με τον μελαγχολικό και φλεγματικό τύπο του, το γιν του βελανισμού, μελαγχολικό και φλεγματικό τύπο του Ιπποκράτη και με έναν τύπο του Παυλόφ με τα εξαρτημένα αντανακλαστικά, όπου έχουμε αργή αντίδραση. Το σηκωτικό μοιάσμα αντιστοιχεί στον βενονισμό στο Γιάνγκ, στον αιματώδη τύπο του Ιπποκράτη και στον Παυλό αντιστοιχεί στην γρήγορη και έντονη αλλά ασταθή αντίδραση, νευρική αντίδραση. Και υπάρχει και το συμφιλητικό μοίρασμα που αντιστοιχεί στον χολερικό τύπο του Ιπποκράτη, κίτρινη και μέλαινα χολή, και στον Παυλό αντιστοιχεί σε έντονη αλλά αλλοπρόσαλη αντίδραση, ας το πούμε έτσι. Ο όρος μοίασμα, επειδή στην εποχή του Χάνεμαν δεν είχαν ακόμη ανακαλύψει την όλη ιστορία με τα μικρόβια και με τις μολύνσεις και όλα αυτά, υπήρχε μια πρόδρομη άποψη ότι μέσω του αέρα μεταδίδονται οι λοιμώδεις γνώση
Και μίασμα ήταν ένας όρος που χρησιμοποιείται για βρωμερές συνθήκες, για δυσοσμία, ας το πούμε, που πολλές φορές χαρακτήριζε τις επιδημίες της εποχής, γιατί ζούσαν στις πόλεις σε άθλιες συνθήκες πολλές φορές, χωρίς απογέντευση, χωρίς καθαριότητα κτλ. Άρα με την έννοια μίασμα ο Χάνεμαν εννοούσε ουσιαστικά μια ενεργειακή κατάσταση, η οποία μετά την πτώση του ανθρώπου από τον Παράδεισο, από τον κόσμο της μοναδικότητας, έχει μεταφερθεί στους ανθρώπους και άρχισε, αυτά ήταν τα βαθύτερα αίτια της ασθένειας. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο, θα το βρείτε και στα βιβλία την πλήρη ανάλυση και στις προηγούμενες βιντεοσκοπημένες διαλέξεις. Θέλω όμως να σας δώσω μια εικόνα στο μυαλό για να ενώσετε τα πράγματα, να τα ξεκαθαρίσετε μέσα σας, να τα βάλετε σε κάποια κουτάκια σωστά οργανωμένα και στη δυναμική του σχέση, γιατί έτσι λειτουργεί η ολιστική σκέψη. Δεν μπορώ να μιλήσω για την ασθένεια αν δεν μιλήσω για την υγεία, αν και δεν το κάνουμε αυτό στην ιατρική εκπαίδευση, δυστυχώς. Δεν μπορώ να μιλήσω για το γιν αν δεν μιλήσω για το γιάν. Δεν μπορώ να μιλήσω για το μαύρο αν δεν μιλήσω για το άσπρο και ούτω καθεξής. Άρα τα πράγματα πρέπει, όπως στην ολιστική σκέψη, να τα βλέπουμε στη μεταξύ τους σχέση και στη δυναμική τους. Γι' αυτό μου αρέσουν τα σχεδιαγράμματα. Έτσι. Γιατί είναι σύμφωνα με την ολιστική σκέψη, όταν είναι διαγράμματα που δείχνουν και τις αλληλεπιδράσεις. Σε προηγούμενες διαλέξεις ξεκινήσαμε από την απάντηση σε βασικά θεμελιώδη ερωτήματα. Τι είναι ο άνθρωπος? Το πρώτο μας μάθημα ήταν «Ειν πάθνομι ή είναι όλα τυχαία» και μιλήσαμε για τους συμπαντικούς και ομοιπαθητικούς νόμους. Στο επόμενο μάθημα μιλήσαμε για το τι είναι ο άνθρωπος. Άμα δεν ξέρουμε τι είναι ο άνθρωπος, πώς θα πάμε να τον θεραπεύσουμε? Τι είναι υγεία και τι είναι ασθένεια? Ποια είναι η σχέση του ανθρώπου με το σύμπαν? Σήμερα θα μιλήσουμε για το γιατί αρρωσταίνουμε. Και για να γίνει έτσι λίγο πιο ζωντανό το μάθημα, ποια είναι η αιτία της πνευμονιοκοκκικής πνευμονίας? Ο πνευμονιόκοκκος. Ποια είναι η αιτία του σακχαρώδους διαβήτη? Καταστροφή των κυττάρων τάδε του Λάγκερ. Μάλιστα. Ποια είναι η αιτία της σχιζοφρένειας? Ποια είναι η αιτία της καταπλάκας κλήρησης? Ποια είναι η αιτία της υπέρτασης? Καταστροφή των αγγείων. Σε όλα αυτά που αναφέρατε, κάνατε το λάθος της μηχανιστικής σκέψης. Είπατε για ένα πράγμα. Αυτό το πράγμα άλλοτε ήταν απλά παθογενετικός μηχανισμός στο βιοχημικό επίπεδο για το διαβήτη. Σε άλλη περίπτωση ήταν ένας παράγοντας στο μικρόβιο, αλλά αφήσατε απ' έξω όλους τους άλλους παράγοντες. Σε πάρα πολλά είπαμε άγνωστη αιτιολογία. Εάν ανοίξετε το Merck Manual, την βίβλο τέλος πάντων της παθολογίας διεθνώς, θα δείτε πράγματι, κάτι που το είχα κάνει σαν μελέτη, σαν έρευνα στα φοιτητικά μου χρόνια, ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις το χημικό θεραπευτικό σύστημα, τέλος πάντων η σημερινή ιατρική, έτσι όπως έχει επικρατήσει το χημικό θεραπευτικό σύστημα, λέει άγνωστη αιτιολογία ή λέει έναν παθογενετικό μηχανισμό απλώς ένα πολύ μικρό κομμάτι ή βάζει 15-16 αιτίες αλλά μεμονωμένες. Χαρακτηριστικά, όταν ήμουν φοιτητής στο Λαϊκό Νοσοκομείο στο Αμφιθέατρο, ήταν ένας συνάδελφος πολύ ωραίος, ο οποίος μας έκανε μια ομιλία για την αιτιολογία του γαστρικού, του έλκους του δωδεκαδακτύλου. Και μας είπε, βάσει της τάδε έγκυρης έρευνας του τάδε πανεπιστημίου και τα λοιπά, τόσοι αξιόλογοι και τα λοιπά, αιτιολογία είναι η υπεροξύτητα του στομάχου. Στόπ, λέει, δεν είναι αυτό. Δεύτερη έρευνα.
άλλοι εγκριτοί ερευνητές. Όχι, δεν είναι αυτό, είναι η ψυχολογία. Όχι, δεν είναι αυτό, είναι το τάδε. Όχι, δεν είναι αυτό, είναι εκείνο. 12 διαφορετικές αιτίες. Δεν βρέθηκε ένας να πει, καθίστε ρε παιδιά, είναι όλα αυτά μαζί. Αλλά υπάρχει μια αιτιολογική αλυσίδα. Η μηχανιστική σκέψη έχει την τάση να λέει Α προκαλεί το Β. Τελείωσε. Και μήπως το Β όμως πάει ξανά στο Α. Και μήπως το Α δεν πάει απλώς στο Β, αλλά έχουμε 15 γράμματα του αλφαβήτου που πάνε στο Α και από αυτά πάμε στο Β γάμα και γίνεται ένα αιτιολογικό πλέγμα πολυδιάστατο αιτιών και αποτελεσμάτων βάση του συμπαντικού νόμου της αιτίας και του αποτελέσματος. Είναι πολύ υπεραπλουστευμένο μέχρι και ανόητο να λέμε ότι η αιτιολογία του Σακχαρόντος Διαβίδη είναι η καταστροφή των τάδε κιτάρων. Έχουμε πιάσει από το πολυδιάστατο ανθρώπινο όν και έχουμε βάλει μόνο μία αιτία. Είναι σαν να πιάσαμε και είπαμε ότι χάλασε το ψυγείο το ραδιατέρ, ξέρω εγώ, στο αυτοκίνητο, διότι ξέρω εγώ σκούριασε. Ναι. Εκεί έχει να κάνει με μια μηχανή, έχει να κάνει με μηχανικά μέρη. Ακόμη και σήμερα που τα αυτοκίνητα είναι ηλεκτρονικά πλέον, δεν είναι μία η αιτία. Γίνεται ένας αποσυντονισμός, παίρνουν διάφοροι παράγοντες, έχουμε ανατροφοδοτήσεις, ιστορίες και όλα αυτά. Πόσο μάλλον στον άνθρωπο, ο οποίος πέραν από τις μηχανές, πέραν από τα φυτά, πέραν από τα ζώα, είναι άτομο. Έχει ατομική ψυχή, έχει ατομικότητα. Έχει ελεύθερη βούληση, μειωμένη. Είναι άτομο. Γι' αυτό οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι είπαν πάντων χρημάτων μέτρων άνθρωπος. Για όλα τα πράγματα μέτρο είναι ο άνθρωπος. Γιατί? Γιατί είναι η κορυφή της δημιουργίας στο γήινο περιβάλλον σε σχέση με τα κατώτερα όντα τουλάχιστον. Και γιατί η ατομικότητά του είναι υπεύθυνη. Γι' αυτό οποιαδήποτε έρευνα ιατρική δεν λαμβάνει υπόψη την ατομικότητα και πάει στη στατιστική, καταλήγει σε 1000 αντιφατικά συμπεράσματα. Κεντρική σημασία στα φαινόμενα υγείας και ασθένειας έχει η ζωτική δύναμη, το εθερικό σώμα του ανθρώπου. Εκεί γίνονται όλα. Εκεί παίζονται όλα. Κι όμως αρνούμαστε την ύπαρξή του σήμερα. Στην ομοιοπαθητική λέμε ότι όταν πέσει η ζωτική σου δύναμη, τότε πέφτουν, έχουμε εθερικές διαταραχές, όπως λέει ο βιολογικός, έχουμε μπλοκάρισμα της ροής της εθερικής ενέργειας που συμβαίνει στον βιολογισμό και από εκεί και πέρα αρχίζουν πρώτα οι λειτουργικές διαταραχές, σταδιακά βιοχημικές, ιστολογικές, ανατομικές και όλα αυτά μετατρέφουν ή σε ίαση, αν είναι γερός οργανισμός, καλή ζωτική δύναμη, και ελέγχεται η κατάσταση. Αν έχουμε ισοπαλία και τα πράγματα είναι ούτε θάνατος αλλά ούτε και πληρησίαση, έχουμε χρονιότητα και μπορεί να έχουμε θάνατο. Αν είναι ένας εξασθενημένος οργανισμός ή μια πολύ έντονη εξωτερική κατάσταση. Ένας έντονος τραυματισμός. Από εδώ και πέρα όμως, τι αποσυντονίζει αυτή τη ζωτική δύναμη. Θεωρούμε στην ομοιοπαθητική ότι η κυρίαρχη ιεραρχικά αιτία που προκαλεί, που ξεκινάει όλη αυτή την αλυσίδα της ασθένειας, την αιτιολογική, είναι οι χρόνιες προδιαθέσεις του. Είναι στραβό το κλίμα και μετά το τρώει ο καημός. Αυτό το στραβό κλίμα από πού ήρθε, από το πουθενά. Θεωρούμε στην ομοιοπαθητική ότι αυτές οι χρόνιες προδιαθέσεις έχουν να κάνουν μια κληρονομικότητα σωματική ψυχική, όχι μόνο σωματική. Δεν είναι θέμα μόνο DNA που είναι σωστή σαν άποψη όσον αφορά το σωματικό επίπεδο. Είναι και η ψυχική κληρονομικότητα. Και σε αυτή την σωματική αλλά και ψυχική κληρονομικότητα τα μοιάσματα και οι ιδιοσυγκρασιακές προδιαθέσεις είναι ο κύριος παράγοντας που υπάρχουν ήδη από τη γέννηση, γι' αυτό και μπορούμε ένα βρέφος ή οποιοδήποτε βρέφος να διαγνώσουμε και πριν νοσήσει ακόμη κλινικά ότι έχει τις τάδε μοιασματικές και ιδιοσυγκρασιακές προδιαθέσεις και όχι απλώς θεωρητικά, μπορούμε να δώσουμε φάρμακα και να πάει καλύτερα το παιδί και σωματικά και ψυχικά και χωρίς να είναι κλινικά άρρωστο.
Άρα βάζω ένα ερωτηματικό, από πού ήρθαν αυτές οι μοιασματικές και ιδιοσυγκρασιακές προδιαθέσεις. Δεν είναι του παρόντος και δεν έχει σημασία να κολλήσουμε σε αυτό. Αλλά σίγουρα βάσει του νόμου, της αιτίας και του αποτελέσματος, τίποτα δεν προέρχεται από το πουθενά και τίποτα δεν πάει στο πουθενά. Άρα, γιατί αυτό το παιδάκι γεννήθηκε και πέθανε αμέσως? Γιατί αυτό το παιδάκι γεννήθηκε και ανέπτυξε λευκαιμία μέσα σε μερικές μέρες ή μήνες? Γιατί αυτό το παιδάκι γεννήθηκε καθυστερημένο, ενώ το άλλο γεννήθηκε πρισγισμένο? Και ούτω καθεξής. Ή υπάρχουν νόμοι, ή υπάρχει απόλυτη τυχαιότητα, αφού το σύμπαν είναι ενιαίο. Και όπως εξηγήσαμε στο πρώτο μάθημα, όλα υπάρχουν. Σε όλα υπάρχει νομοτέλεια. Άρα κάποιοι λόγοι υπήρχαν για να εμφανιστεί αυτό το άτομο με αυτές τις χρόνιες προδιαθέσεις. Και ο λόγος είναι η ατομικότητά του, η οποία πιθανότατα υπήρχε και πριν από τη γέννησή του. Αλλιώς θα πούμε σπερματοζωάρια, ωάρια, τυχαία, αυτό κτλ. Ο καθένας διαλύει ό,τι θέλει. Θέλει να είναι μέχρι εκεί και να λέει ότι η διαβήτηση είναι μόνο τα κύτταρα του Λάγκερχανς. Ας μείνουμε εκεί, έτσι τη λέω. Ας μείνει εκεί. Αλλά αυτό είναι στρουθοκαμιλισμός. Βλέπω μόνο το δέντρο και αφήνω το δάσος. Θέλει να επεκταθεί και από εδώ και πέρα, ας επεκταθεί. Ας διαλέξει φιλοσοφικά, θρησκευτικά, όπως θέλει, ιδεολογικά, ό,τι του ταιριάζει καλύτερα. Όποια λειτουργική υπόθεση του ταιριάζει καλύτερα. Εμείς πάντως ξέρουμε στην ομοιοπαθητική ότι κανείς δεν γεννιέται τάπουλα ράσα, με άγραφη πλάκα. Ούτε σωματικά, ούτε ψυχικά. Και να το αγνοούμε αυτό ή να μην το λαμβάνουμε υπόψη είναι λάθος. Μια μάνα γεννάει 4 παιδιά. Το ένα είναι στην Ανατολή, το άλλο στη Δύση, το άλλο στη Μέση. Η ίδια αγάπη, η ίδια ανατροφή, πολύ κοντά το ένα στο άλλο κλπ. Και λες τι έγινε, παιδιά. Ο Κάιν και ο Άβελ. Υπάρχει ατομικότητα και πιθανότατα υπάρχει συνέχεια. Και προς τα δω και από εδώ και πέρα. Και μετά προθάνατο και προγεννήσεως και μετά θάνατο. Δεν υπάρχει τίποτα, μας λέει η ολιστική σκέψη, που να ξεκινάει από το μηδέν και να τελειώνει στο μηδέν. Αυτό που λέμε ζωή ή θάνατος είναι συμβατικές καταστάσεις. Δυναμικές καταστάσεις. Αντίστοιχα και η υγεία και η ασθένεια είναι δυναμικές καταστάσεις. Άρα, τον πιο σημαντικό ρόλο τον παίζουν τα μοιάσματα και οι ιδιοσυγκρασίες. Και αυτά μελετάμε στην ομοιοπαθητική. Αυτά περιγράφουμε, αυτά προσπαθούμε να μειώσουμε για να επαναφέρουμε την ισορροπία, αφού είναι οι κύριες αιτίες της ασθένειας. Και γι' αυτό χρησιμοποιούμε ενεργειακά φάρμακα, οι ενεργειακές ιατρικές, ομοιοπαθητική και βελονισμός κλπ. Χρησιμοποιούμε ενεργειακά φάρμακα τα οποία δρούν στο ενεργειακό επίπεδο, στο εθερικό επίπεδο του ανθρώπου, στη ζωτική δύναμη. Και βρώντας εκεί, ελαφρύνουν κάπως το άτομο από τις μοιασματικές και ιδιοσυγκρασιακές επιδράσεις και γι' αυτό το λόγο μειώνονται οι χρόνιες προδιαθέσεις, κινητοποιούνται οι εθερικοί μηχανισμοί, κινητοποιούνται αντίστοιχα οι σωματικοί και ψυχικοί μηχανισμοί και επαναφέρουμε ή δυνατόν την ισορροπία. Αντίθετα, το χημικό θεραπευτικό σύστημα δρά από εδώ και πέρα, στην καλύτερη περίπτωση λειτουργικές διαταραχές. Έτσι, ή στις βιοχημικές, ιστολογικές, ανατομικές, με εγχείρηση κλπ. Και δεν κατηγορούμε αυτό, δεν το απορρίπτουμε. Θα ήμασταν μη ολιστικοί αν απορρίπταμε ένα κομμάτι από την ολότητα, έστω και αν αυτό είναι το τελευταίο στροχός της άμαξας. Όχι! Σαφώς και μας ενδιαφέρει, σαφώς και το χρησιμοποιούμε χωρίς φανατισμό που χρειάζεται. Αλλά πρέπει να πάμε και παραπέρα. Αλλιώς κάνουμε καταστολή των συμπτωμάτων, καταστολή των νόσων, καταστολή των παθογενετικών μηχανισμών. Με το να δίνω ένα φάρμακο για τον διαβήτη, το οποίο δρά απλώς συμπτωματικά ή βοηθητικά σε ένα μόνο βιοχημικό μηχανισμό από τους πολλούς που υπάρχουν, χωρίς να λαμβάνω υπόψη την ψυχολογία του ασθενούς, τις χρόνιες του προδιαθέσεις, τη ζωτική του δύναμη, είναι στρουθοκαμιλισμός. Εάν δεν μείνω μόνο εκεί και εδώ και τα υπόλοιπα, ναι. Αλλά δεν μπορώ να βλέπω μόνο ένα κομμάτι του όλου. Ολιστική, ιατρική και ενεργειακή μιλάμε όταν πάμε και δούμε στο σύνολο.
Και όταν λέω σύνορο, δεν είναι το όνομα του Νότιου Παράκειτο. Νότιο. Αυτό είναι το σύνορο, το όριο. Έβαλα νόση επίτηδες για να γίνουμε κατανερασμένοι επεκτάθουμε σε αυτό. Για να ολοκληρώσω την εικόνα, στον άνθρωπο, στη ζωτική δύναμη δρά, είτε το εξωτερικό περιβάλλον, στο οποίο δίνει έμφαση το χημικό θεραπευτικό σύστημα, δηλαδή αιτίες του υλικού κόσμου, δηλαδή κλιματολογικές συνθήκες, κούραση κλπ. Κλπ. Κατώτερες ενεργειακές καταστάσεις, ραδιενέργεια, εθερικός κόσμος, τον οποίο δεν ακουμπάει όμως. Εμείς μιλάμε και για τον εθερικό κόσμο, για τις εθερικές επιδράσεις του εθερικού μας σώμα. Και υπάρχει και το εσωτερικό περιβάλλον, το οποίο αφορά ουσιαστικά το μυαλό. Όλα είναι στο μυαλό, λέει ο κόσμος. Από το μυαλό του, από το ξερό του το κεφάλι αρρώστησε. Έτσι, διανοητική ψυχή. Και ξέρουμε σήμερα ότι και η συνήθις ιατρική μιλάει για την ψυχοσωματική πλέον ιατρική και αποδίδει πέραν του 70% των παθήσεων σε ψυχοσωματικά αίτια. Και εδώ, εκτός το, αυτό όμως το εσωτερικό περιβάλλον, η ιδιωτική ψυχή, από πού κυρίως καθορίζεται? Από τα μοιάσματα και τις ιδιοσυγκρασιακές επιδράσεις. Αυτό είναι το α και το ω. Και βέβαια υπάρχει ένα μικρό κομμάτι της ελεύθερης βούλησης, όπου το άτομο μπορεί να αντιταχθεί σε αυτές τις μοιασματικές και ιδιοσυγκρασιακές επιδράσεις και μπορεί να αντιταχθεί και στις επιδράσεις του περιβάλλοντος. Και ή να πάει προς τα πάνω ή να πάει προς τα κάτω. Ή να κόψει με το μαχαίρι ψωμί και να φάει ή να κόψει το κεφάλι του. Έτσι. Αυτό είναι το, σύμφωνα με την κλασική μοιασματική ιδιοσυγκρασιακή ομοπαθητική, το πολυδιάστατο αιτιολογικό πλέγμα που έχει να κάνει με το γιατί αρρωσταίνουμε. Αν δεν το δούμε έτσι συνολικά και αν δεν βάσει του νόμου του όλου, να που δεν είναι θεωρητικά αυτά που λέμε για τους νόμους, και αν δεν το δούμε ιεραρχικά βάσει του νόμου της ιεραρχίας και αν δεν το δούμε εξατομικευμένα σε σχέση με το συγκεκριμένο ασθενή που μελετούμε, νόμος της εξατομίκευσης, κάνουμε λάθη. Κάνουμε λάθη. Αυτά. Μια-δυο ερωτήσεις πριν προχωρήσουμε. Να δούμε την κύρια αιτία που προκαλεί ασθένεια. Τα μοιάζει. Τον ψωδικό, τον συγκωτικό και τον συγκλητικό τύπο. Γιατί ούτως ή άλλως στη φαρμακολογία βλέπουμε τις ιδιοσυγκρασιακές εικόνες. Όπως θα πούμε στην δεύτερη ώρα, στο δεύτερο μάθημα. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να δείτε, να τα βάλετε μέσα στο μυαλό σας σωστά. Γιατί μιλάμε για μοιάσματα? Μα γιατί αυτά κυρίως προκαλούν τις ασθένειες. Και ο τύπος της παθολογίας σωματικά και ψυχικά καθορίζεται από το μοιάσμα. Σε μεγάλο βαθμό. Τα μοιάσματα είναι, ας το πούμε, οι τρεις βασικές ιδιοσυγκρασιακές εικόνες που υπάρχουν συμπαντικές στον κόσμο της διαδικότητας ποικιλομορφίας. Άρα πρέπει να τα ξέρουμε. Γιατί όπως είδατε χτες και σε άλλες περιπτώσεις που κάνουμε ανάλυση ιστορικού, από πού ξεκινάμε πρώτα? Μοιασματικά, τι είναι ο ασθενής? Ψωρικός, συγκωτικός, συμπληκτικός ή ποιος συνδυασμός είναι? Ερωτήσεις? Ναι. Να κάνεις και το διάβολο. Σ' ακούω. Τι γίνεται με τις μη αναστρέψιμες καταστάσεις? Είναι μη αναστρέψιμες. Σωματικά. Σωματικά. Α, κατάλαβες γιατί τόνισα το σωματικά. Άρα, γιατί αν βοηθήσουμε εσωτερικά, ψυχολογικά, στο πούμε έτσι, θα έχουμε μία... Αν έχω ένα άτομο με νευρική ανεπάρκεια, ναι, είναι μία αναστρέψιμη κατάσταση, ωραία, συνήθως, έτσι. Μα δεν πάω να του κάνω μυπαθητική, δεν πάω να του κάνω οτιδήποτε, δεν θα αλλάξει κάτι, εντάξει. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ, αν κινητοποιήσω τη ζωτική του δύναμη και αν τον βάλω να ζει υπό πιο ευνοϊκές συνθήκες διατροφής, ψυχολογικά κτλ. Περιβάλλον, ότι δεν θα είναι καλύτερα η κατάστασή του. Εγώ αντιμετωπίσουμε μια παθητική νευρική ανεπάρκεια και βλέπουμε ότι χρειάζονται λιγότερες μεταγγίσεις, έχουν καλύτερες τιμές ουρίας, κρεατινίνης, έχουν λιγότερες λοιμώξεις, λειτουργούν πολύ καλύτερα ψυχικά. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε, το κάνουμε. Εκεί όμως στο σωματικό επίπεδο έχουμε ένα μπλοκάρισμα, που είναι μια αναστρέψη. Εντάξει, δεν το αρνούμαστε αυτό. Δεν θεωρώ
ότι θα του δώσω εγώ τον πυπαθητικό καπάκι να του φύγουν όλα. Εντάξει, υπάρχουν και τα θαύματα, αλλά εμείς μιλάμε, επειδή δεν είμαστε θαυματοποιοί, δεν μιλάμε για τα θαύματα, μιλάμε για αυτά που μπορούμε να ασχοληθούμε. Απλά για μια καλύτερη ποιότητα, ας πούμε. Σαφώς. Είδαμε αυτό το περίγραμμα όσον αφορά το τι είναι ασθένεια. Πάμε να δούμε εξειδικευμένα τις τρεις μεγάλες κατηγορίες ασθένειας. Την ψωρική, σηκωτική και συμφιλητική. Εντάξει. Τις οποίες θα τις δούμε μαζί, γιατί είναι ενιαίες. Γιατί έτσι πρέπει να το βλέπουμε με την ολιστική σκέψη. Θα παίρνουμε έναν τους τομείς και θα τους βλέπουμε συγκριτικά. Είπαμε ήδη τις αντιστοιχίες που υπάρχουν για το ψωρικό, σηκωτικό και συμφιλητικό μίασμα σε σχέση με τον Ιπποκράτη, τον Πελωνισμό και τον Παυλόφ. Βάσει του νόμου της ιεραρχίας, πρέπει να πάμε τώρα στο essence, στην πεμπτουσία, στην πέμπτη ουσία του κάθε μοιάσματος που από εκεί και πέρα καθορίζει όλα τα υπόλοιπα. Όπως την περιγραφή μιας ιδιοσυγκρασιακής εικόνας για να μας μείνει σαν εικόνα στο μυαλό μας ουσιαστικά, ξεκινάμε από το μοιάσμα και το essence. Αντίστοιχα και στα μοιάσματα ξεκινάμε από το essence. Που τι είναι το essence, τι είναι το πιο ιεραρχικό στον άνθρωπο, δεν είναι το σώμα του, δεν είναι η εθερική του ενέργεια, δεν είναι η συμπεριφορά του, δεν είναι το συναίσθημα του, δεν είναι η σκέψη του. Ιεραρχικά είναι η πρόθεση και η στάση του απέναντι στις αρχές, στους νόμους. Γιατί απέναντι στις αρχές, δεν μιλάμε για τις ανθρώπινες αρχές, έτσι. Απέναντι στους νόμους του σύμπαντος. Γιατί η ασθένεια δημιουργείται όταν παραβιάζει τους νόμους του σύμπαντος. Είτε τους παραβίασες παλιά, είτε τους παραβιάζεις τώρα, τους παραβίασες. Και άμα τους παραβιάσεις, βάσει του νόμου της αιτίας και του αποτέλεσματος, θα φας τη σφαλιά. Δράση, αντίδραση. Η ίση αντίδραση, όσον δράση. Αυτή τη φορά θετική, όσον δράση. Αυτή τη φορά αρνητική, όσον δράση. Δεν είναι τυχαία αυτά που λέμε. Δένονται μεταξύ του. Δεν είναι ομοιοπαθητική για μένα να σα πω ότι ο φόσφορο κρυώνει και η κουσατήλα ζεσταίνεται και τι κουσαλίδε τη αρέσουν τα γλυκά κτλ. Και πηγαίνετε, δώστε φάρμακα και η κουσατήλα κλαίει. Αυτό είναι μπακαλίστικη ομοιοπαθητική. Δεν είναι νομολογία, δεν είναι φιλοσοφία, δεν είναι βαθύτερη προσέγγιση του ανθρώπου. Αν όλα αυτά σα φαίνονται πολύ θεωρητικά, πολύ περίεργα, πολύ αυτά, μη συνεχίζετε. Στη δική μας σχολή. Δεν θα γίνεται πάρα πολύ καλή ομοιοπαθητική. Δεν θα έχετε ουσιαστικά αποτελέσματα. Πηγαίνετε σε άλλες σχολές. Όσο και αν σας φαίνεται λίγο εγωιστικό και υπερφύαλο αυτό που λέω, αυτή είναι η πραγματικότητα από την εμπειρία. Γιατί εδώ δεν κάνουμε ούτε keynote prescribing, ούτε repertorizing, ούτε νοσολογική ομοιοπαθητική, ούτε σύνθετη ομοιοπαθητική που δεν είναι ομοιοπαθητική, γιατί εδώ ακολουθούμε νόμους. Αυτή είναι η ιστορία. Γιατί ακολουθούμε την ολιστική σκέψη στην ιατρική και στην ομοιοπαθητική. Αυτό διδάσκουμε, όχι και πέρα το παίρνετε ή δεν το παίρνετε. Take it or leave it. Λοιπόν, πρόθεση, αρχές. Πάντα μιλάμε για ανισορροπίες. Όταν λέω ειλικρινής, δεν εννοώ αυτό που είναι πραγματικά ειλικρινής. Εννοώ μια ειλικρίνεια που είναι παθολογική, που είναι ανισόρροπη, που δεν μπορεί ο άλλος να πει ψέματα, έστω και αν πρέπει να το πει. Και πάει και λέει στον ασθενή, έχετε καρκίνο, ο Αμερικάνος γιατρός, έχετε καρκίνο κύριε μου, έχετε 6 μήνες ζωής. Τι λες ρε φίλε, έχεις έναν άτομο μπροστά σου, έναν άνθρωπο. Πας και του λες, άρα εγώ βάσει του πρωτοκόλλου, εγώ θα λέω, έχετε καρκίνο κύριε, έχετε 6 μήνες ζωής, η στατιστική λέει αυτό. Τι γιατρός είσαι εσύ, τι γιατρός είσαι. Είναι σαν να λες, εδώ του άλλου είσαι μηχανικός και πάντως λέει για το αμάξι του ότι έχει 6 μήνες ζωής και σκέφτεσαι πώς θα το πεις. Να μην τον στεναχωρέσεις και πας και λες του άλλου έχετε 6 μήνες ζωής. Ποιος είσαι, ο προφήτης, ο Μωάμεθ, είσαι ο Θεός, ποιος είσαι. Και κάνεις τέτοια πρόγνωση, από πού και ως πού, του βαράς
μία στο κεφάλι και τον αποτελειώνει. Μιλάμε για ανισορροπίες. Πάντα, όπως όταν μιλάμε για συμπτώματα και χαρακτηριστικά σε μια ιδιοσυγκρασιακή εικόνα, πάντα μιλάμε για ανισορροπίες. Γιατί αλλιώς θα μπορούσε να μου πει κανείς και γιατί είναι κακό να έχει αρχές κάποιος όπως το ψωρικό μίασμα, το ψωρικό άτομο. Δεν μιλάμε ότι έχει αρχές. Έχει προσκόλληση στις αρχές. Δεν είναι ελεύθερη η σχέση του. Είναι, ας το πούμε, ψυχαναγκαστική. Ας το πούμε νευρωτική, ενοχική, όπως θέλετε πείτε το. Έχει προσκόλληση, έχει θετική πρόθεση, θετική με τη συμβατική έννοια του όρου, γιατί μπορεί να είμαι θετική πρόθεση ακόμα και όταν νευριάσω και βρίσω το παιδί. Ακόμα και αν το χαστοκίσω μπορεί να είναι θετική η πρόθεση. Έχει λοιπόν θετική πρόθεση, αλλά έχει προσκόλληση στις αρχές, στις αξίες. Αν ήταν προσκόλληση σε εισαγωγικά στους συμπαντικούς νόμους, δεν θα ήταν προσκόλληση. Θα ήταν λειτουργία με βάση τους κανόνες του σύμπαντος. Θα ήταν ελεύθερη ροή με τη ροή του σύμπαντος. Δεν θα πήγαινε κόντρα στο ποτάμι. Όταν όμως είναι προσκόλληση στις ανθρώπινες αρχές και αξίες, τότε έχουμε πρόβλημα. Εντάξει, γιατί είναι ανθρώπινες. Γιατί εντάσσονται στον κόσμο της διαδικότητας. Γιατί είναι, έχουν σκοπιμότητα, εγωισμό κλπ. Υπηρετούν τα συμφέροντα της εκάστοτε εξουσίας οι ανθρώπινες αρχές που κυριαρχούν στο κοινωνικό περιβάλλον. Αυτό είναι το πρόβλημα με το ψωρικό άτομο. Ότι υιοθετεί άκρητα και με προσκόλληση τις διάφορες αρχές και αξίες που του βάλε. Οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, οι ιερείς, η πολιτική, η κοινωνία, η εκάστοτε εξουσία, η κυρίαρχη ιδεολογία. Ή μπορεί να επιλέξει την μη κυρίαρχη, την αντισυμβατική ιδεολογία, αλλά και πάλι την διαλέγει αντιδραστικά και ανελεύθερα. Και πάλι δυστυχεί, γιατί όλα αυτά, είτε είναι δράση είτε είναι αντίδραση, είναι στον κόσμο της διαδικότητας, δεν είναι πάνω από τις ανθρώπινες εγκαταστάσεις. Και γι' αυτό και αρρωσταίνει κανείς. Γι' αυτό σου λέει ο άλλος, μα εγώ μια ζωή ήμουνα με το σταυρό στο χέρι. Προσπαθούσα, έκανα, έφτιαχνα. Γιατί πάτερ, γιατί δάσκαλε, γιατί αυτό εγώ αρρωσταίνω. Διότι αυτό ήταν οι ανθρώπινες καταστάσεις. Δεν ήσουν απάνω από αυτές. Και γι' αυτό επειδή έχει την προσκόλληση σε αρχές και αξίες ανθρώπινες, γι' αυτό και έχει άγχος. Άγχος να τηρήσει τις αρχές της αξίας, να προλάβει, να αντεπεξέλθει. Άγχος, ενοχές, κατάθλιψη, θυμό με τον εαυτό του κλπ. Κλπ. Και να το πάει στον ψυχίατρο ή στον ψυχαναλυτή. Έτσι. Και κάνει 20 χρόνια ψυχοθεραπεία. Ποια είναι η αντίθετη κατάσταση αυτής της ψωρικής στάσης? Δεν είναι η απόρριψη των αρχών και αξιών τόσο. Είναι η αδιαφορία. Αρχές, αξίες, τι είναι αυτό? Μπρόκολο, κουρμπίδι, τι είναι? Θα με ενδιαφέρουν όλα αυτά. Σεξ έχει, διασκέδαση έχει, θα χαρώ, θα ανέβει η αδρεναλίνη μου, θα νιώσω ζωντανός. Ναι, φουλ μέσα. Πια έρχεται η κοινωνία και μου βάζει εμένα και μου λέει θα κάνεις σεξ. Τι λες ρε, εγώ το κάτω κεφάλι φουντώνει, φωνάζει. Άρα εγώ θέλω να κάνω. Τι καλό και κακό. Καλό είναι ότι με ευχαριστεί, κακό είναι ότι με δυσαρεστεί. Το ψυχωτικό άτομο, ενώ το ψωρικό έχει θετική πρόθεση απέναντι στους ανθρώπους και τα πράγματα, το ψυχωτικό έχει αδιάφορο. Εκτός και αν έχει να κάνει με αυτό, με μένα, το πώς αντιλαμβάνουμε εγώ τη διασκέδαση. Το ψυχωτικό άτομο είναι ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε και ό,τι αρπάξουμε. Να ζήσουμε τη ζωή, να τη ρουφήξουμε, να περάσουμε καλά τώρα. Όχι να κερδίσουμε τη μεταθάνατο ζωή ή όλα αυτά που τα θεωρία καταλαβίστηκα ή περίεργα ή τέλος πάντων ότι ανόητα. Τώρα, άρα αδιαφορεί για τις αρχές και τις αξίες, εκτός και αν η κοινωνία και αυτές οι αρχές και οι αξίες οι ανθρώπινες πάνε να τον περιορίσουν στη διασκέδαση, οπότε αντιδρά. Αυτό είναι το essence του ψυχωτικού ατόμου, του ψυχωτικού μυαλού. Και μετά έρχεται το συμφιλητικό άτομο.
Τι κάνεις σε σχέση με τις αρχές και τις αξίες? Εκεί είναι που είναι μανούλα το συμφιλητικό μοίρασμα. Εκεί είναι που είναι ευέλικτο. Γιατί, ποιο είναι το έσυνος του συμφιλητικού ατόμου? Το εγώ. Σε γενικές γραμμές και το ψωρικό άτομο έχει εγωισμό και το συγχωρικό άτομο έχει εγωισμό. Το ψωρικό άτομο έχει τον εγωισμό του ότι προσπαθώ να είμαι καλός χριστιανός, πολίτης, πατέρας, μητέρα, οτιδήποτε και νιώθω μια σχετική υπερηφάνεια που είμαι καλός σε σχέση με τους άλλους. Το συγχωρικός εγωισμός είναι είμαι μάγκας, είμαι μηχανή του σεξ, είμαι no fear, είμαι φουλ μέσα στη ζωή, είμαι Ζόρμπα, the Greek, έτσι. Αυτή είναι η μαγιά, είναι ο εγωισμός του συγχωρητικού ατόμου και ο εγωκεντρισμός του σε σχέση με τις απολαύσεις. Ενώ το συγχωρητικό μοίρασμα έχει σαν essence το εγώ σε όλη τη σημασία της λέξης. Είτε είναι εγωισμός, είτε είναι εγωκεντρισμός. Όλα περιστρέφονται γύρω από μένα. L'état c'est moi. Το κράτος είμαι εγώ, όπως είπε ο Γάλλος τάδε βασιλιάς. Εγώ είμαι το κράτος. Εγώ είμαι ο Θεός. Όλα περιστρέφονται γύρω από μένα. Εγώ. Μπορεί να είναι το εγώ το υπερφύαλο, ο εγωισμός, η αλαζονία. Μπορεί να είναι όμως και το εγώ το ιστερικό, το μίζερο, του ότι εγώ, αυτό, εκείνο, με μένα. Εγώ. Αλλά είναι εγώ. Και εκεί μπορεί να δούμε δύο καταστάσεις και πολλές ανάμεσα από αυτές τις δύο ακραίες καταστάσεις. Η χρήση και η χρήση των αξιών των ανθρώπινων με υπερβολή ότι εγώ είμαι υπέρμαχος της ηθικής, της πατρίδας, της Ελλάδας, της ιδεολογίας του αριστερού ή της ιδεολογίας της δεξιάς ιδεολογίας και ούτω καθεξής ή της πατρικής ή γονικής ιδιότητας ή όλα μηδέν, άρνηση, μηδενισμός. Δεν υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει τίποτα. Όχι το δεν υπάρχει απλώς με την έννοια του ότι είναι βλακίες όλα αυτά, αλλά με την έννοια την αρνητική του μηδενισμού, ότι δεν υπάρχει Θεός γιατί εγώ πεις. Εντάξει. Εκεί λοιπόν έχουμε μια γκάμα από αυτό μέχρι εκεί. Έχουμε ουσιαστικά μια εγωιστική διαστροφή της κατάστασης όπως μας βολεύει. Άμα ξεκινήσουμε από αυτό βγαίνουν και όλα τα υπόλοιπα. Πώς θα είναι η σκέψη του ψωρικού ατόμου αφού αυτή είναι η τάση του της προσκόλλησης? Θα είναι αργή, σταθερή, οργανωμένη, σύνθετη, βαθιά, με κολλήματα, ψήρας, με συνειρμούς, με θεωρίες, με ιδεολογίες και πίστη σε ιδεολογίες και θεωρίες και ένα κεφάλι διανοητικό γεμάτο θεωρίες. Και βέβαια όταν δεν τα καταφέρνω, άγχος, ενοχές, απεσιοδοξία. Μπορεί να έχω μια γενική αισιοδοξία όταν πάνε καλά τα πράγματα, αλλά μόλις τα πράγματα δεν πάνε καλά και δεν λειτουργούν, είμαι πολύ απεσιόδοξος. Πώς θα είναι αντίστοιχα ένα συγχωτικό άτομο στο επίπεδο της σκέψης, αφού όλα είναι ερικά και για διασκέδαση και επιφανειακά, θα είναι γρήγορη σκέψη, γιατί είναι Γιάννη, ασταθήσω, ρηχή, ανοργάνωτη, απλή. Δεν κολλάει πουθενά, αφού δεν έχει κολλήματα σε αρχές και αξίες. Κολλάει πού? Μόνο στις σωματικές του ανάγκες και στη διασκέδαση. Όχι διανοητικός, σωματικός. Πού κολλάει? Στα σωματικά, ορμές, ανάγκες, σεξ, από και ή θα είμαι ή αν απολαμβάνω τις ορμές μου θα νιώθω χαρά ή αν δεν μπορώ να τις απολαύσω θα θυμώνω. Γιατί δεν μπορώ?